Γιώργος τα σκέφτηκε καλά και ήξερε τι κάνει. Γι' αυτό το Γιώργο διάλεξε πρωθυπουργό να κάνει. Γι' αυτό το Γιώργο διάλεξε πρωθυπουργό να κάνει. Τώρα το κόμμα του Πασόκ πάπου προς πάπου πάει. Όσες κι αν γίνουν εκλογές, Πασόκ θα κυβερνάει. Τα γνάρια του πατέρα σου, Γιώργο, να ακολουθήσεις, και της Ελλάδας το λαό πότε μιλήσει μονήσεις. Και της Ελλάδας το λαό πότε μιλήσει μονήσεις. Δώσε δουλειά στην εργατιά και στα παιδιά σχολεία, και εσύ σαν τους προγόνους σου να γράψεις ιστορία. Και εσύ σαν τους προγόνους σου να γράψεις ιστορία.